Μια προσδιοριστή ένταση πλανιόταν πάνω από το πεδίο της μάχης, ενώ οι δύο στρατοί περίμεναν τον ουδέτερο για να ξεκινήσει η αναμέτρηση. Ο πόλεμος είναι πνευματοηλικός. Θα απαντήσετε σε 5 ερωτήσεις. Με τα μέσα που παρέχει η γη να ανυψωθεί αυτός ο βράχος 2 μέτρα. Ναι, γεια σας. Πρίτανης Πανεπιστημίου Κρήτης εδώ. Θα ήθελα ένα γερανό στο βουλισμένο αλόνι. Σε 1/4 θα είναι εδώ. Ευχαριστώ. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος να φτάσει στα ουράνια με τα μέσα που έχει η γη? Πιστεύω πως για κόσμο παραγωγής μιας πυραυλέρα του θα μας στοιχήσει γύρω στα 2.000 ξένα νομίσματα. Λοιπόν, η πυραυλάκα τους πρέπει να ακολουθήσει πορεία του νοητού ακτινίου, το οποίο έχει καμπυλότητα την παράγω του 1 τετράγωνο-4 συν ψ τετράγωνο ίσον 2, και μόλις φτάσουμε λοιπόν σε υψόμετρο στρατόσφαιρα. Όχι, κύριε συνάδελφε, δεν μπορούμε να φτάσουμε στη στρατόσφαιρα, θα χάσουμε πάρα πολύ χρόνο. Πρέπει να περάσουμε κατευθείαν την ατμόσφαιρα και να φύγουμε. Έχετε απόλυτο δίκιο, δηλαδή να βγάλω την τριβή. Τελείως. Απόλυτο δίκιο, ναι, την τριβή. Φέρτε, αφήστε να φέρετε, μην τελείστε λίγο. Ζουβάνα, έχεις. Τι είναι αυτό? Εντάξει ρε μάνα. Εντάξει, δεν το παραγγελίσω. Για να πάμε στο διάστημα είναι ό,τι χρειάζεται. Εσύ. Να το! Πήγα, Σωτιά. Πώς μπορείς να πείσεις μια ομάδα ανθρώπων να κάνει αυτό που θέλεις? Με τη λογική, την εκπαίδευση, τη δωροδοκία, τη βία, τον εκβιασμό. Δεν μπορείς! Είδες που τα λέγαμε, δεν μπορούσα να πείσεις κάποιον, γιατί στα παραμύθια υπάρχει πεπρωμένο.